Βρισκόμαστε στο κλειστό γήπεδο του Μίλωνα, όπου σε λίγα λεπτά η ομάδα της Νέας Σμύρνης θα αντιμετωπίσει τον Αθλητικό Γυμναστικό Σύλλογο Ιωαννίνων για τον δεύτερο όμιλο της Α2 ανδρών. Είμαστε εδώ μαζί με τον κύριο Χρήστο Ντόζη, τον προπονητή του Μίλωνα. Κύριε Ντόζη, πού πιστεύετε καταρχάς ότι κρίθηκε το σημερινό παιχνίδι, η μεγάλη νίκη καταρχάς για το Μίλωνα, πού πιστεύετε ότι κρίθηκε? Για μένα το πρώτο που μετράει είναι η ψυχολογία. Εμείς έχουμε τώρα μια καινούργια ομάδα, νέα παιδιά. Ο μικρότερος είναι 16 χρονών. Ουσιαστικά παίζουμε εφήβους με την προσέγγιση δύο παιδιών. Νομίζω μετράει πάρα πολύ ψυχολογία. Παιδιά είναι, άπειρα είναι, προσπαθούμε να δώσουμε εμπειρίες και από αυτή την έννοια είναι πολύ μεγάλη νίκη και κάθε νίκη που θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Εμείς κάνουμε μια προσπάθεια, είπαμε να κατεβάσουμε μικρούς εφήβους και ό,τι βγει. Αλέξανδρος Σαμπάνης και Παναγιώτης Αναστασόπουλος του Μίλωνα. Αλέξανδρε, πολύ μεγάλη νίκη για τον Μίλωνα, έτσι όπως εξελίχθηκε και το παιχνίδι σήμερα. Ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, πολύ δύσκολο και για τις δύο ομάδες. Τώρα δεν έχει σημασία που κερδίσαμε εμείς, θα μπορούσε ο καθένας να το πάρει. Είτε τα παιδιά είτε εμείς, το παλέψαμε, βγήκανε πολλές άμυνες. Αλλά όλα αυτά βγαίνουν από την προπόνηση. Γιατί χωρίς προπόνηση, όπως ξέρετε κι εσείς, δεν γίνεται τίποτα. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον προπονητή μου, τον Χρήστο Ντόζη. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Εντάξει, είχαμε την ατυχία με το λίμπερο, το πρώτο λίμπερό μας. Δεν μπόρεσε να κατέβει. Είχε ένα τραυματισμό στη γάμπα, αλλά δεν μας ενόχλησε ούτε αυτό. Την πήραμε την νίκη. Αυτό θέλαμε. Δεν είναι 3 βαθμοί, είναι 2, αλλά δεν πειράζει. Έπεται συνέχεια. Ευχαριστώ. Παναγιώτη, πιστεύεις η νίκη έτσι όπως ήρθε και όλες αυτή είναι κομβική για τη συνέχεια του Μίλωνα? Τώρα, μετέπειτα. Ναι, σίγουρα είναι κομβική, καθώς είχαμε 2 ήττες στην αρχή του πρωταθλήματος και τώρα κοιτάμε να ανέβουμε βαθμολογικά και να συνεχίσουμε την καλή πορεία. Θα σας βοηθήσει και ψυχολογικά? Ναι, σίγουρα. Σίγουρα. Δεν είναι 3 πόντους όπως είπε και ο Αλέξανδρος, είναι 2, ωστόσο είναι μια νίκη. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Του Μίλωνα με τον Αθλητικό Γυμναστικό Σύλλογο Ιωαννίνων έχει μόλις τελειώσει. Βρήκε νικήτρια την ομάδα της Νέας Σμύρνης με 3-2 σετ. Τα Γιάννενα προηγήθηκαν 2 φορές, αλλά ισοφαρίστηκαν ισάριθμες φορές από τον Μίλωνα, ο οποίος στη συνέχεια στο tie break, στο 5ο σετ, κατάφερε και πήρε την μεγάλη νίκη με 3-2. Τα σετ 22-25 το πρώτο υπέρ των Ιωαννίνων, 25-20 το δεύτερο υπέρ του Μίλωνα, 20-25 το τρίτο υπέρ των Ιωαννίνων, 25-20 το τέταρτο υπέρ του Μίλωνα και στο τέλος του 5ο σετ, στο tie break, ο Μίλωνας επικράτησε με 15-13. Από το κλειστό γήπεδο του Μίλωνα για το NSTV, Ανδρέας Λεκάκης.